ότι η παραμονή πρωτοχρονιάς μπορούμε να γλεντοκοπήσουμε μαζί τους. Μαζί τους λέω, γιατί ναι, μεν ο Τάκης με τα εκατομμύρια πρόσωπα, Έλληνες, ξένους, τα πάντα, όλοι διάσημοι εδώ, αλλά και η Θεά. Η Θεά. Η Θεά. Να πούμε λίγο για αυτή τη στιγμή. Πολυλατρεμένη Μαρινέλα. Δεν υπάρχει. Είναι μια συνεργασία. Καταρχήν είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά να. Και πολύ συγκινητικό με το ίδαλμά μου και τη γυναίκα που με ενέπνευσε να κάνω αυτή τη δουλειά. Να βρίσκεσαι μαζί της. Να είμαι μαζί της. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι ψέμα αυτό που ζω τώρα και το λέω ότι θα είμαι με την κυρία Μαρινέλα στο παλάτι μου. Φαίνεται. Καλά, ότι δεν είναι ψέμα. Ενοχλία, μα τη λες κυρία Μαρινέλα. Γιατί ναι, αλλά δεν μπορώ. Γιατί όσοι την ξέρουμε, την ξέρουμε. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ. Υπάρχει η κυρία Μαρινέλα. Δεν μπορώ ούτε στον ενικό να τη μιλήσω. Δηλαδή, τη μιλά στο πληθυντικό. Ναι. Πώς θα δουλέψετε μαζί. Εσείς είσαστε και οι δύο, να ξεμιλάτε, λέτε, κάνετε πλάκες. Είσαστε και οι δύο, έτσι. Άλλο το ένα, άλλο, δεν μπορώ. Ακόμα τουλάχιστον δεν μπορώ να τη μιλήσω στον ελληνικό. Δεν τσαντίζετε. Τσαντίζετε, αλλά τι να κάνω, δεν γίνεται. Το παλεύουμε. Μοναδική η Μαρινέλα. Σας έχω πει ότι ήταν η μόνη στην τελευταία μου εγκυμοσύνη, γιατί σας έχω μπερδέψει με πολλές γέννες. Που ενώ όλοι μου λέγανε, και εγώ ήμουν βέβαια ότι θα είναι αγόρι, μου έλεγε με το που με είδε στο σούπερ μάρκετ. Καλά, ε, κορίτσι περιμένεις. Ναι, είχαμε και την κοιτούσα. Τη λέω, δεν νομίζω. Ξέρεις, δεν ξέρω, αλλά δεν νομίζω, τη έλεγα. Έλα τώρα, βλακίες. Η κεραία τη δεν υπάρχει. Μου λέει είναι κορίτσι 100%. Δεν ασχολούμαι άλλο με το θέμα. Πες μου τι τρως. Μπήκαμε σε άλλα θέματα μετά. Δεν υπήρχε. Η μόνη που το βρήκε. Είναι τρομερός άνθρωπος. Είμαι πολύ ευγνώμων γιατί είναι ένα πραγματικό πανεπιστήμιο αυτό το να είμαι μαζί τη. Και πέρα από τη Μαρινέλα, είναι μια παράσταση που. Έχω την τιμή να συνεργάζομαι με τους σπουδαιότερους στο είδος τους. Δηλαδή είναι οι κορυφαίοι, ο κορυφαίος σκηνοθέτης Σταμάτης Φασουλής. Μεγάλη μου χαρά και τιμή. Δημήτρης Παπάζογλου, σπουδαίος χορογράφος, με τις μεγαλύτερες επιτυχίες στο θέατρο. Κωστού